Λοιπόν, θα ρωτήσω κατεβάστε χέρια. Χωρίς να ντρέπεται κάποιος, ποιος δεν έχει φάει φρούτο ως τώρα? Είμαστε αρκετοί. Ωραία. Λοιπόν, τα φρούτα για τους γονείς, πώς μπορεί να τα δίνουμε στα παιδιά? Τα φρούτα, αν είναι από παιδιά ησυχία. Γιατί στην κεμπολική γίνεται φασαρία. Αν ένα παιδί δεν έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον στα φρούτα, μπορούμε να φτιάξουμε τέτοια πραγματάκια που θα κεντρήσουν το ενδιαφέρον, τη φαντασία και μόνο από το παιχνίδι. Θέλουμε να παίξει με το φαγητό και μετά θα το καταναλώσει, αλλά θέλουμε να έχει μια επαφή. Λοιπόν, τα φρούτα μας δίνουν βιταμίνες, φυτικές ίνες και νερό. Το νερό είναι βασικό για εμάς τους ανθρώπους. Βοηθάνε στην καλή λειτουργία του εντέρου, δηλαδή δεν θα έχουμε πρόβλημα να πηγαίνουμε στην τουαλέτα, δεν θα πονάμε, ούτε θα πονάει το στομάχι μας. Βελτιώνουν την υγεία και το δέρμα μας. Αυτό θα σας ενδιαφέρει και πιο μετά όταν θα είστε στην εφηβεία. Προτιμάμε τα φρούτα και τα λαχανικά της εποχής, δηλαδή ό,τι έχει ο παππούς και η γιαγιά ενδεχομένως στο κτήμα αυτή τη στιγμή, αυτό σημαίνει ότι είναι καλύτερο από αυτό που έχει στο σούπερ μάρκετ κάθε μέρα, όλη μέρα, όλο τον χρόνο. Πρέπει να τρώμε μια ποικιλία φρούτων. Θα το έλεγα λίγο διαφορετικά. Όταν θέλουμε να φάμε ένα φρούτο, καλύτερα να έχουμε μια φρουτοσαλάτα με όλα τα χρώματα μέσα. Ας φανταστούμε να έχουμε κίτρινα φρούτα, ας φανταστούμε να έχουμε κόκκινα. Ό,τι χρώματα μας αρέσουν, να τα αναμειγνύουμε και να τα έχουμε μέσα σε ένα μπολ. Και όπως λέγανε και οι παλιοί, ένα μήλο την ημέρα το γιατρό το κάνει πέρα. Ψωμί, πατάτες και δημητριακά. Αυτά πρέπει να είναι απαραίτητα σε κάθε φαγητό. Δηλαδή είτε μεσημέρι είτε βράδυ έχουμε σίγουρα μαζί μας κάτι από αυτά. Διότι μας δίνουν ενέργεια, είναι βασικό. Αυτά τα φαγητά, αυτά τα τρόφιμα μας δίνουν ενέργεια. Μας βοηθάνε να χορτάσουν. Και ιδιαίτερα άμα παίρνουμε τα μαύρα, μετά η ερώτηση. Άμα παίρνουμε τα μαύρα, δηλαδή τα ολικής άλυσης που μπορεί να παίρνει η μαμά και να λέτε πω χάλια είναι, θέλω το άλλο το λευκό. Αυτά μας βοηθάνε να μένουμε χορτάτοι πιο πολλές ώρες. Ενώ άμα τρώμε λευκά ή ψωμί ή μακαρόνια, με αυτά θα πεινάσουμε πάλι σε 1-2 ώρες. Ενώ με τα ολικής άλυσης, τα μαύρα, πεινάμε σε πιο μεγάλο χρονικό διάστημα. Για να δούμε το γάλα και τα γαλακτοκομικά. Πόσα παιδιά πίνουν γάλα στο πρωινό? Μπράβο. Μπράβο, κατέβαστε. Το γάλα είναι γαλακτοκομικά, έχουν πολλές πρωτεΐνες οι οποίες τι κάνουν οι πρωτεΐνες? Βοηθάνε τους μύες μας να μεγαλώσουν. Δηλαδή, όταν εσείς κάνετε προπόνηση και γυμνάζεστε, οι μύες σας μεγαλώνουν και αυτό θα σας κάνει να πάτε πιο γρήγορα. Το κρέας, το ψάρι και τα πουλερικά. Όπως επίσης και τα όσπρια. Σε ποια παιδιά δεν αρέσουν τα όσπρια? Όταν λέω όσπρια εννοώ φασόλια, φαγές, ρεβίθια. Για να δω χεράκια. Λοιπόν, για κατεβάστε το χεράκι και να κάνουμε λίγο ησυχία. Όσο πιο πολύ κρέας τρώμε, κάνουμε και λίγο κακό στον εαυτό μας. Όμως αντί για κρέας ή ψάρι ή κοτόπουλο, ή πουλερικό γενικότερα, μπορούμε να φάμε όσπριο. Είναι το ίδιο πράγμα. Θα πάρουμε την ίδια πηγή, έχουμε την ίδια πηγή ενέργειας και το ίδιο πολλές πρωτεΐνες θα πάρουμε για να κάνουμε δυνατούς μύες. Επίσης μας δίνουν πολύ σίδηρο. Το χρειαζόμαστε το σίδηρο.